Την επόμενη ημέρα ετοιμαστήκαμε για ένα ακόμη σαφάρι με τους ελέφαντες στις 6 το πρωί. Πριν ακόμη ξεκινήσουμε, παραξενευτήκαμε από την τρομερή υγρασία που υπήρχε στην περιοχή σε βαθμό ομίχλης με πολύ περιορισμένη ορατότητα. Η ομίχλη κρατούσε έως τις 9 με 10 και είχε υποτάξει όλα τα ζώα που ήταν σαναρκωμένα. Ξεκινώντας για το τελευταίο σαφάρι μας, είχαμε την ευκαιρία να κυκλώσουμε σε μια ακτίνα 6 μέτρων ένα μονοκέρατο ρινόκερο. Πολλά από τα ζώα της περιοχής ήταν ναρκωμένα λόγω της τρομερής αυτής υγρασίας. Καθώς ο ελέφαντας διέσχιζε την πυκνή βλάστηση, εμείς είχαμε γίνει μούσχημα καθώς τα τεράστια κλαδιά μας μαστίγωναν στο πρόσωπο και στα γυμνά μας πόδια. Αξίζει να σημειώσουμε ότι το Εθνικό Βασιλικό Πάρκο Τσιτουάν βρίσκεται κατά προσέγγιση 75 μίλια νοτιοδυτικά του Κατμαντού. Είναι ένα από τα πλουσιότερα και πιο θεαματικά καταφύγια αγρίων ζώων της Ασίας, τοποθετημένο σε μια μεγάλη κοιλάδα με τους λόφους Σιβαλίκ στο νότο και τις χιονοσκεύαστες κορυφές των Ιμαλαΐων στο βορρά. Thank you.
Αρχικώς μια περιοχή ειδικά κρατημένη για βασιλικό κυνήγι, το Τσιτουάν τελικά μεταονομάστηκε Εθνικό Πάρκο το 1973 με σκοπό να βοηθήσει στην προστασία των μεγάλων μονοκέρατων ρινόκερων που ήσαν λιγοστοί. Το πάρκο συνορεύει από βορρά και δύση με τους ποταμούς Ράπτη και Ναραγιάννη και από τον νότο με τα σύνορα της Ινδίας. Περιλαμβάνει αρκετά είδη ελαφιών, οκνηρές αρκούδες, λεοπάρδαλης, αγριογούρουνα, κροκοδίλους και την ασύλληπτη βασιλική τίγρη της Βεγγάλης. Το Τσιτουάν είναι επίσης γνωστό για την μεγάλη ποικιλία των πτηνών του που μέχρι στιγμής έχουν εγγραφεί γύρω στα 400 είδη. Για μια ακόμη φορά επιστρέψαμε στον καταβλισμό του Tiger Tops μετά από το τελευταίο μας πρωινό σαφάρι. Καθώς λωστεύει ο χρόνος παραμονής μας στον καταβλισμό, θα πρέπει να αποχαιρετήσουμε την φύση και το περιβάλλον της που τόσο πολύ μας εντυπωσίασε, τόσο στο Tiger Tops όσο και στα φανταστικά σαφάρι με τους ελέφαντες που μας έδωσαν την ευκαιρία να δούμε από κοντά την αγριότητά της. Λίγο αργότερα, με Land Rover θα μεταφερθούμε στο αεροδρόμιο του Μέγκολι για την πτήση προς το Κατμαντού.